Λέω λοιπόν το εξής πράγμα. Δεν με ενδιαφέρουν νομοθεσίες, δεν τις ξέρω καλά. Όταν θα πάνε στα δικαστήρια και όσοι πάνε, ας πάνε τα πούμε. Εμένα με ενδιαφέρουν τρία πραγματάκια απλά. Πρώτον, δεν έχουμε κανένα αίτημα να παραχωρήσουμε απλά. Ούτε να νοικιάσουμε απλά. Σας παρακαλώ λοιπόν, στο επόμενο συμβούλιο, για να είναι νόμιμο, να πάρουμε μία απόφαση αν το παραχωρούμε ή όχι. Δεύτερον, διαβεβαιώνω όλοι. Και αυτά δεν τα λέω τώρα εδώ πέρα, τα είπα και στην Μιλίτσα. Ότι αν ο κύριος Φώτης Ζορμπάς θέλει να πάρει το αυλάκι, μόνο οι κάτοικοι της Μιλίτσας μπορούν να πάρουν. Κανένας άλλο. Πιστεύω ότι εδώ πέρα δεν είναι κανένας που να θέλει να φύγει από τη θέληση των κατοίκων της Μιλίτσας. Κι ούτε κανένας νόμος μπορεί να τον κατοχυρώσει ώστε να πάρει το αυλάκι. Και αν δεν πάρει το αυλάκι, τι θα κάνει, είναι δικό του θέμα. Άρα λοιπόν θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να εκφραστούν οι κάτοικοι της Μιλίτσας. Και να εκφραστούν, ακούστε με ποιο τρόπο. Εδώ τα πράγματα είναι τόσο φανερά όσο ο ήλιος βγαίνει από την Ανατολή. Αν θα γίνει το υδροελεκτρικό, θα γίνει η καταστροφή της Μιλίτσας. Αν δεν γίνει, αν γίνει, θα γίνει η σωτηρία της Μιλίτσας. Ούτε νομίζω το ένα ισχύει, ούτε το άλλο. Ισχύει όμως ένα πράγμα λογικότατο. Κάποιος επιχειρηματίας θέλει να κάνει μια δουλειά, κάποιοι κάτοικοι συμφωνούν και κάποιοι κάτοικοι αντιδρούν. Εγώ αυτό το πράγμα το βρίσκω φυσιολογικότατο. Όπως φυσιολογικότατο βρίσκω ότι ο επιχειρηματίας θέλει να κερδίσει. Όπως φυσιολογικότατο βρίσκω ότι μερικοί κάτοικοι θέλουν να πάρουν αυτό το κέρδος. Όπως φυσιολογικότατο βρίσκω ότι μερικοί κάτοικοι θέλουν λοιπόν και άλλες λύσεις καλύτερες. Γιατί να μην τις ακολουθήσουμε. Λέω λοιπόν το εξής. Ποιο είναι το θέμα σήμερα περί της αιτήσεως του κύριου Ζορμπά? Δεν το βάλατε καλά. Πρέπει να το βάλετε περί της περιβαλλοντολογικής μελέτης. Εκεί πρέπει να γνωματεύσουμε. Και εγώ γνωματεύω το εξής. Ότι, και δεν το λέω σήμερα, το έχω πει εδώ και 6 μήνες στην Μελίτσα, ότι εκεί είναι το μέλλον της Μελίτσας. Από τα βράχια. Εάν το Δημοτικό Συμβούλιο σκοπεύει να κάνει επέκταση στις δύο πόλεις, νομίζω ότι είναι λάθος να κάνει εκεί πέρα τη δουλειά του κ. Ζορμπάς. Πρώτον. Δεύτερον. Τα δικαιώματα μήλων ανθρώπων που ιδρεύονται και ανθρώπων που αρδεύονται με το έργο που προτείνει, πάσχουν. Δεν ξέρω αν πάσχουν λιγότερο ή περισσότερο, πάντως πάσχουν. Με αυτή την έννοια δεν εγκρίνω, δεν δίνω την έκρισή μου και με αυτή την λογική την περιβαλλοντολογική μελέτη. Πώς θα την αλλάξω και αν θα την αλλάξω? Εάν μου φέρετε νόμιμο τρόπο να εκφραστούν οι κάτοικοι. Λέει ο νόμος πώς. Αν δω ότι η θέση των κατοίκων είναι αυτή, κλείνω και τα μάτια μου σε αυτά που λέω, γιατί σημαίνει ότι κάτι θέλουν άλλα πράγματα. Και ό,τι υπάρχει πολύ λαού, υπάρχει ολική Θεού.